Πάμε, ξεκινάμε. Καταρχικά συνεχίσεις το off. Πες μου είναι αυτό. Θες να τραβήξεις από την οθόνη πρώτα. Όλο. Τώρα είναι μια χαρά. Φαίνεται μια χαρά. Τα πάντα φαίνονται. Λοιπόν, πάμε. Ναι. Ωραία, ήρθε στη θέση του. Και τώρα ξεκινάμε. Ξεκινάμε το πείραμα. Πατάμε το start. Πες το continue. Πες το continue. Ήρθε στη θέση του. Κουμπώσε. Τώρα. Ανοίγει η φραγής. Ανοίγει η φραγής. Έρχεται το λάδι στη θέση του. Ανοιχτή η φραγής, έτσι. Τώρα κλείνει. Γίνεται το πείραμα. Ας πούμε ότι κρατάει το πείραμα 10 δευτερόλεπτα. Σταματάει το πείραμα. Σούπα. Τελείωσε. Τελείωσε.